Εγώ υποπτεύομαι, δεν είμαι σίγουρος, θα το ψάξω όμως, ένας πόλεμος από τα μίντια στο πρόσωπό μου, διότι εγώ εδώ που ήρθα δεν με ακολούθησε καμία τηλεόραση και δεν είπανε ποτέ ότι ο Γονίδης εμφανίζεται στη Θεσσαλονίκη. Από την πλευρά του, 28χρονος Χρήστος Ρογκώτης κατέθεσε μήνυση καταγνώστων, υποστηρίζοντας ότι ξυλοκοπήθηκε από υπαλλήλους του κέντρου όταν επιχείρησε να χορέψει στην πίστα. Δίνει μία σπροξιά για να φύγει προς τα πίσω, παραπατάει αυτός και φεύγει προς τα πίσω. Και σκάει κάτω. Και πες πάνω στα γυαλιά. Αυτό ήταν όλη η ιστορία. Ο νεαρός ισχυρίζεται ότι οι μπράβοι τον μαχαίρωσαν στην πλάτη. Ξυλοφορτώσανε και μέσα 10 άτομα τουλάχιστον. Με χτυπήσαν, μαχαιριές, έχω 2 στην πλάτη. Τα παιδιά τι είναι τώρα? Ο γιατρός μας είπε ότι είναι από μαχαίρι. Ό,τι καταλαβαίνουμε μια βίαια κίνηση του μαχαιριού δεν προκαλεί ένα επιπόλαιο τραύμα, προκαλεί ένα βαθύτερο τραύμα. Τασουρωμένος, μάρωσε και τον έσπρωξε ο άλλος και πέφτει πάνω στα ποτήρια, ρίχνει τον βοηθό. Κύριε να τα έκανε αυτά. Εδώ όλα. Τους σκότωσε, τους μαχαίρωσε, τους πυροβόλησε, τους έδιρε. Με λίγα λόγια θέλω να πω